Ο άνθρωπος δεν μπορεί να μην έχει έναν εαυτό, έτσι. Καταρχάς, σε ψυχοβιολογικό επίπεδο, ο εαυτός είναι η αίσθηση της ταυτότητας μέσα στον χρόνο. Εντάξει, παρά το ότι μεταβάλλονται τα πάντα, έτσι. Ο Γρηγόριος Ονήσης έχει μια άποψη τέτοια και για την ανθρώπινη ψυχή, ειδικά. Λέει ότι η ψυχή ανθρώπινη είναι αυτό που ταυτίζει τον άνθρωπο με τον εαυτό του μέσα από τις διάφορες μεταβολές που γίνονται στη διάρκεια πολλών δεκαετιών. Έτσι, το τι είμαι εγώ πάντοτε. Ήμουν εγώ πριν από 30 χρόνια, ήμουν εγώ πριν 50 χρόνια και είμαι τώρα εγώ επίσης. Αυτή η αίσθηση λοιπόν, έτσι υπάρχει ένας ψυχοβιολογικός εαυτός, ο οποίος ορίζεται με τρόπο βιολογικό και ψυχολογικό και ο οποίος είναι κάτι το οποίο δεν υπάρχει περίπτωση να μην το συναντήσουμε σε ένα υγιές άτομο. Η εξάλληψη του εαυτού, στην άποψη θα μπορούσε να είναι η άνοια, ξέρω εγώ, έτσι. Υπάρχει όμως και ένας πνευματικός εαυτός που είναι η δουλειά που κάνουμε πάνω στο ψυχικό εαυτό. Έτσι. Η δουλειά που κάνουμε με την ελευθερία. Αυτός ο εαυτός, εγώ το ονομάζω αναλογικό, αναλογική ταυτότητα. Και νομίζω ότι είναι η πιο προχωρημένη έκφραση, που εγώ τουλάχιστον δεν έχω βρει πιο μπορεί να υπάρχει, της χριστιανικής ανθρωπολογίας αυτό, γιατί υπάρχουν πολλές εκδοχές της. Υπάρχει η εκδοχή της εσωστρέφειας, για παράδειγμα, την οποία αντιπαραθέτω εγώ, στην εκδοχή της αναλογίας. Στο βιβλίο μου τούτο εδώ υπάρχει αναλογικές ταυτότητες, υπάρχει και ένας πίνακας σελίδα 105, όπου παρουσιάζει τις δύο αυτές κατηγορίες, πώς αρθρώνονται όσον αφορά την ταυτότητα, έτσι. Αλλά εδώ έχουμε να κάνουμε πλέον με την πνευματική επεξεργασία του εαυτού, η οποία ισχύει πάντοτε και γίνεται πάντοτε ως διάλογος με πραγματικά άλλα όντα, με τον πραγματικό κόσμο και με τον Θεό. Έτσι. Το ότι τον λέω αναλογικό είναι ένας τρόπος καινούριος να εκφράσω το καθομοίωση. Και το καθομοίωση το καταλαβαίνουμε σήμερα. Το καθομοίωση σήμερα είναι μια από τις έννοιες που δεν καταλαβαίνουμε. Γιατί? Διότι νομίζουμε ότι ουσιαστικά σημαίνει ο άνθρωπος να δουλεύει πάνω σε μια πατέντα, σε σιδηροτροχιές. Έτσι. Είναι πολύ βαρετή η εικόνα αυτή. Και δεν υπάρχει τίποτα πιο βαρετό από την αγιότητα από αυτήν την άποψη. Έτσι παρουσιασμένη. Καταλάβατε τι λέω? Η σημαντικότητα είναι πώς θα διεκδικήσω. Αυτό είναι το μεγάλο θαύμα του χριστιανισμού. Ένας πραγματικός δικός μου εαυτός, που είμαι όντως εγώ, μόνον εγώ, σε κοινωνία με τους άλλους, στην αιωνιότητα. Αυτό είναι εντελώς καινούργιο, δεν το βρείτε πουθενά. Ούτε στη φιλοσοφία, αρχαιολογική και οποιαδήποτε άλλη, ούτε στη θεολογία, τις ανατολικές λεγόμενες θρησκείες.